Καλησπέρα σας, κύριε Υπουργέ. Ναι, καλησπέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καταλαβαίνω την πίεση, το χρόνο σας και από αύριο ξεκινάμε δυστυχώς το lockdown και ελπίζω να πάνε όλα καλά. Θέλω να μου πείτε πρώτα, κύριε Υπουργέ, για να ξεκινήσουμε με το lockdown και μετά θα έρθουμε σε άλλα θέματα. Πώς είναι η κατάσταση? Εμείς, η ενημέρωση που είχαμε από την κυβέρνηση, έχουμε ενημερώσει μέσω των εκπομπές μας και μέσω της σελίδες μας στις κοινότητες να προσέχουν. Έχουν ακόμα αμφιβολίες, διευκρινήσεις διάφορες. Από Δευτέρα θα εξκαθαριστεί η κατάσταση, θα βγει κάποιες διευκρινήσεις. Ναι, καλησπέρα. Χαίρομαι για την ευκαιρία που μου δίνετε να επικοινωνήσω με τους ακροατές μας και θα ήθελα πραγματικά έτσι να πω ότι από αύριο αρχίζει μια πραγματικά δύσκολη περίοδος, διότι εφαρμόζεται το lockdown, έχουμε πολλούς περιορισμούς στην κίνηση και σε μια σειρά άλλες δραστηριότητες, αλλά είναι απόλυτα αναγκαίες γιατί ο ιός, ο COVID είναι πολύ επιθετικός και πρέπει να τηρήσουμε όλοι τα μέτρα τα οποία ανακοινώνονται από την κυβέρνηση για να μπορέσουμε να έχουμε, να προστατευτούμε οι περισσότεροι και να έχουμε όσο το δυνατόν λιγότερες απώλειες. Εάν όλοι πραγματικά με τη θέλησή μας συμμορφωθούμε, πιστεύω ότι πολύ γρήγορα θα βγούμε από αυτή τη δοκιμασία και θα επανέλθουμε σε μια κανονικότητα. Κύριε Υπουργέ, πείτε μου για να ξεκινήσουμε. Με αυτά τα μέτρα θα κλείσουν και τα αεροδρομία και αεροπορικές εταιρείες, επιβάτες ή μετανάστες ή οποιοσδήποτε τουρίστες μπορεί να ταξιδέψουν και μπορεί να έρθουν εδώ στην Ελλάδα? Οι πτήσεις δεν θα κλείσουν. Θα επιτρέπεται να ταξιδέψουν κάποιοι, αλλά με πολλοί περιορισμούς που προβλέπεται μέσα από τους κανονισμούς τόσο της Ευρωπαϊκής Ένωσης όσο και της χώρας. Για συγκεκριμένους λόγους, δεδομένου ότι η ελεύθερη μετακίνηση, όπως είναι γνωστό, αυτή τη στιγμή δεν επιτρέπεται. Κατά συνέπεια θα έλεγα ότι κάποιος που προτίθεται να ταξιδέψει θα πρέπει πρώτα να ενημερωθεί για το τι ακριβώς ισχύει και αν μπορεί να αποφύγει το ταξίδι, καλά θα κάνει να το αποφύγει, διότι σίγουρα δεν είναι ό,τι καλύτερο τα ταξίδια για αυτή την εποχή, αλλά και υπάρχουν και πολλές δυσκολίες τόσο ως προς την έξοδο όσο και ως προς την είσοδο μετά. Μάλιστα. Κύριε Υπουργέ, για πείτε μου να έρθουμε στο θέμα. Αυτή τη στιγμή μας παρακολουθούν παγκόσμια όλες τις νότιο-ασιάτες χώρες, Πακιστάν, Ινδία, Μπαγκλαντές, Αφγανιστάν, Φιλιππίνες και στην Ευρώπη. Αλλά κυριότερο πρόβλημα είναι γνωστός σε εσάς και όλη την κυβέρνηση για οι μετανάστες που έχουν ταξιδέψει για 2-3 μήνες κάθε χρόνο που επιτρέπεται ο νόμος με την εγκύκλιο δική σας φυσικά παράταση που λέγεται και έχουν εγκλωβιστεί στις πατρίδες τους. Ενώ από 6-7 μήνες προσπαθούμε και εσείς προσωπικά και εμείς για να λυθεί αυτό το πρόβλημα. Και δυστυχώς μέχρι στιγμή δεν έχει δώσει λύση η ελληνική κυβέρνηση για αυτούς δηλαδή που είναι νόμιμοι μετανάστες και έχουν τόσα τεράστια προβλήματα μέχρι και πουλάνε τα χρυσαφικά τους, τα περιουσίες τους και πάνε και κάνουν μεροκάματα εκεί. Ειλικρινά είναι πολύ δύσκολη κατάσταση. Τι γίνεται, τι λεπταία εννέα έχετε εσείς? Ναι, αγαπητέ Πρόεδρε, γνωρίζω πάρα πολύ καλά και όπως γνωρίζω και εγώ τον αγώνα τον οποίον και εσύ προσωπικά δίνεις για να μπορέσει να λυθεί αυτό το πρόβλημα που πραγματικά ένας μεγάλος αριθμός ατόμων που βρίσκονταν στην Ελλάδα για πάρα πολλά χρόνια και είχαν τα χαρτιά και τους δόθηκε η δυνατότητα να ταξιδέψουν στο εξωτερικό για να επισκεφθούν τις οικογένειές τους λόγω του COVID που δεν μπορούσαν να προβλέψουν
αναγκάστηκαν και έχουν εγκλωβιστεί και είναι εκτός Ελλάδος. Γνωρίζεις πάρα πολύ καλά τις προσπάθειες που κάνει η ελληνική κυβέρνηση και το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη για να λυθεί αυτό το πρόβλημα, αλλά το Υπουργείο Υγείας και η πολιτική προστασία στα πλαίσια της εφαρμογής των μέτρων για τον COVID αυτή τη στιγμή δεν έχουν επιτρέψει να μπορέσει να έρθουν όλα αυτά τα άτομα από το εξωτερικό στην Ελλάδα. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι με λίγο υπομονή ακόμη και με τις προσπάθειες που γίνονται όλων μας θα μπορέσει αυτό το πρόβλημα να λυθεί. Η κυβέρνηση το γνωρίζει, θέλει να το λύσει, αλλά δυστυχώς ο COVID αυτή τη στιγμή με την επίθεση που δείχνει με την ταχεία εξάπλωση δεν μας επιτρέπει να το λύσουμε άμεσα, αλλά το γνωρίζουμε, ξέρουμε το δίκαιο αίτημα και πιστεύω ότι σύντομα θα ικανοποιηθεί αυτή και θα μπορέσουν να ξαναρθούν στην Ελλάδα. Εξάλλου, εσείς έχετε ενημέρωση, κάθε μέρα αγωνίζεστε για να λυθεί αυτό το πρόβλημα και θα είστε βέβαια και από τους πρώτους που θα το ξέρετε. Κύριε Υπουργέ, μόνο αυτούς να πούμε κάτι, αυτοί που είχαν με μπλε βεβαίωση και ειδική βεβαίωση, που τους έχει λήξει, που δεν φταίνε αυτοί. Λόγω του COVID παραμένανε, είχαν κλείσει ειστήρια, αλλά απαγορεύτηκε δηλαδή λόγω υγείας, δεν φταίει κανείς, αλλά δεν φταίνε και αυτοί και συνεχίζει να τους λύγει μπλε βεβαίωση. Αυτούς να δώσουμε κάποιο κουράγιο, να πείτε εσείς ότι όποτε θα μπορέσουν, δηλαδή εσείς, κυβέρνηση γνωρίζει και θα έρθουν σίγουρα και αυτοί οι άνθρωποι πίσω στις δουλειές τους. Ναι, είναι γνωστό το πρόβλημα αυτό. Δεν έχουν μπορέσει να υποβάλουν τα χαρτιά για ανανέωση γιατί έχουν εγκλωβιστεί στο εξωτερικό και εκείνο που εξετάζουμε είναι όταν μπορέσουν οι συνθήκες να επιτρέψουν να έρθει έτσι ομαδικά να υπάρξει είσοδο στην Ελλάδα των ατόμων αυτών, να λυθεί και αυτό το θέμα και να μην αντιμετωπίσουν κάποιο πρόβλημα. Το γνωρίζουμε και ελπίζουμε ότι θα μπορέσουμε να το λύσουμε. Ευχαριστώ κύριε Υπουργέ. Λοιπόν, να έρθουμε τώρα εδώ στην Ελλάδα. Τα κέντρα κρατήσεις που είναι όλη την Ελλάδα, εκεί τι προβλέπετε για αυτή την πανδημία που είναι επικίνδυνο lockdown, που είναι μαζεμένοι πάρα πολλοί πρόσφυγες και μετανάστες, τι μέτρα έχετε δώσει εκεί, τι έχετε προβλέψει, προστασία δηλαδή? Θα πρέπει να φοράνε όλοι μάσκα, να μην συγκεντρώνονται και να κρατάνε αποστάσεις και να έχουν και πολύ καλή ατομική καθαριότητα, να πλένουν τα χέρια τους όσο μπορούν, αλλά οπωσδήποτε μάσκα. Και θα πρέπει βέβαια και για αυτή την περίοδο ισχύουν οι περιορισμοί και για τα θρησκευτικά μας καθήκοντα, έτσι και για τις εκκλησίες οι χριστιανοί και για τα τεμένη οι μουσουλμάνοι. Όλοι μας θα πρέπει πραγματικά να κάνουμε την ατομική μας προσευχή, αλλά να αποφύγουμε να συγκεντρωνόμαστε στους χώρους λατρείας που έτσι κι αλλιώς τώρα υπάρχουν οι περιορισμοί, για να μπορέσουμε πολύ γρήγορα να επανέλθουν σε μια κανονικότητα και να μπορούμε πάλι να προσευχόμεθα κανονικά. Αλλά τώρα θα πρέπει να σεβαστούμε τα μέτρα αυτά, να δείξουμε όλη υπομονή και μέσα από αυτή τη διαδικασία και με τη βοήθεια του Θεού θα μπορέσουμε να το προσπεράσουμε και αυτή τη δύσκολη δοκιμασία και αυτό το πρόβλημα. Για το άσυλο τι προβλέπετε? Αυτοί που είχαν κάρτες και είχαν λήξει και πρέπει να κάνουν ανανέωση ή καινούρι, πώς το βλέπετε δηλαδή? Έχει φτιάξει καινούριο σύστημα ή όχι ακόμα, να κάνουν υπομονή και αυτοί? Έχει δοθεί παράταση? Ναι, έχει δοθεί, αλλά τώρα θα ρυθμιστούν αυτά τα θέματα, αλλά ξέρετε με τον COVID είναι μια ιστορία η οποία περιμένουμε και πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση κάθε μέρα, πώς θα διαμορφωθεί, γιατί όλα αυτά αλλάζουν. Θέλει λίγο υπομονή τώρα αυτή την περίοδο και θα δούμε το επόμενο διάστημα. Μάλιστα. Το τελευταίο, κύριε Υπουργέ,
ο Έλληνες πρέσβη στο Ισλαμαμπάντ, στο Πακιστάν, ο κ. Παπασταύρος Ανδρέας, πράγματι έχει πάρει πρωτοβουλία, βέβαια, όχι πρωτοβουλία, με την εντολή, την υπουργική απόφαση που έχει δοθεί τελευταία βέβαια, και έδειξε την ευαισθησία και προσπαθεί, παρόλο που είναι δυσκολία, λίγο προσωπικό εκεί και όντως δουλειά και στην ελληνική πρεσβεία, και προσπαθεί να εξυπηρετήσει αυτούς όσα μπορεί, 5-10 άτομα, όσα μπορεί την ημέρα. Και έχει παράπονο ο κόσμος ότι αυτοί που έχουν λήξει μπλε βεβαιώση τους δίνουν ραντεβού 3-4 μήνες. Αυτό μπορείτε να, δηλαδή κάποια στιγμή να παρεμβείτε, να παρακαλέσετε να μπορεί να συντονιστεί αυτό το πρόβλημα. Θα κάνουμε προσευχή και για αυτά. Η πρεσβεία προσπαθεί και ο πρέσβης όσο μπορεί να διευκολύνει μια κατάσταση. Είναι όμως μια δύσκολη κατάσταση. Τώρα με τον COVID θέλει λίγο υπομονή. Το θέμα το γνωρίζουμε. Θα προσπαθήσουμε πραγματικά μόλις οι συνθήκες το επιτρέψουν το συντομότερο δυνατόν να το αντιμετωπίσουμε και αυτό. Μάλιστα. Κύριε Υπουργέ, πάντα είχατε καλή ομάδα, είστε τυχεροί και εμείς συνεργαστήκαμε χρόνια εδώ. Και τώρα βέβαια οι αξιωματικοί που είναι γύρω σας είναι πολύ έμπειροι και πολύ ευαισθησία και ευθυνότητα πράγματι. Αλλά πρέπει να πούμε στα κέντρα με τη Γιλέζα ή Πετροβράδη που είναι ο ταξιάρχος, είναι έμπειρος, πολύ καλός, και οι άλλοι αξιωματικοί στη Γαντά. Έχουμε ορισμένα προβλήματα, έλλειψη φάρμακων. Αυτό είναι το κυριότερο πρόβλημα στα κέντρα. Εκεί θέλω να κάνετε μία προσπάθεια μαζί με το Υπουργείο Υγείας. Θα προσπαθήσουμε, Πρόεδρε, το ακούω και αυτό που λέτε. Εξάλλου υπάρχει μια επικοινωνία τακτική και δική σας με τις διάφορες υπηρεσίες και ό,τι μπορούμε καλύτερο θα κάνουμε. Αλλά επιτρέψτε μου, επειδή και το πρόγραμμα αυτή την ώρα, λόγω του ότι αύριο αρχίζουν και τα μέτρα, είναι πολύ δύσκολο και θα πρέπει να έχω μία σύσκεψη. Επίγουσα θα ήθελα έτσι να σας αποχαιρετήσω, να σας ευχαριστήσω για την τιμή που μου κάνετε και τη χαρά να απευθυνθώ σε όλους τους συμπατριώτες σας, και με την ευκαιρία αυτή να τους πω ότι δουλεύουμε όλοι μαζί σε συνεργασία. Εσείς είσαστε ένας μαχητής, μεταφέρετε τα προβλήματα συνεχώς, υπάρχει μια καλή συνεργασία και πιστεύω ότι θα μπορέσουμε να λύσουμε πραγματικά αυτά τα προβλήματα που εκκρεμούν. Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Υπουργέ και εύχομαι καλή δύναμη, υγεία και καλή προσπάθεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό βράδυ.